Αν μπαίνεις σε ομάδες φοιτών στο Facebook, κάθε χρόνο τέτοια εποχή βλέπεις την ίδια ερώτηση. Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στη μολόχα και στο γεράνι? Παιδιά, το είδα ξανά και είδα από κάτω 400 και σχόλια να λένε και να εξηγούν τις διαφορές ανάμεσα σε αυτά τα δύο φυτά. Δεν είναι, ρε παιδιά, δύο φυτά. Είναι το ίδιο φυτό, είναι ένα φυτό. Μολόχα, γεράνι ή αλλιώς σαρδελιά. Αναλόγως σε ποια περιοχή της Ελλάδας είσαι, άλλο όνομα ξέρεις για αυτό το φυτό. Τρία ονόματα, ένα φυτό. Μοναδικό, εύκολο. Ειδικά αν βρεις από καμιά γιαγιά εκείνες τις παλιές, τις καλές, τις αρδελές, θα το έχεις δίπλα σου για δεκαετίες ολόκληρες. Δεν παγώνει το χειμώνα εύκολα. Δεν χρειάζεται πολύ νερό και παραπάνω νερό να του ρίξεις δεν καταλαβαίνει τίποτα. Το μόνο πρόβλημα με αυτό το φυτό είναι ότι θα πρέπει να είσαι με μία σκούπα και να φαράσεις συνέχεια στα χέρια, γιατί όταν χάνει τα άνθη του γεμίζει ο τόπος. Αλλά γεμίζει ο τόπος χρώμα. Αξίζει. Αξίζει. Γι' αυτό μην μαλώνετε, παιδιά. Είναι το ίδιο φυτό. Αν σου αρέσει να σου λύνω απορίες, μην ξεχάσεις να κάνεις like και follow. Είμαι η Σύση Πλάντ Μάμα και ελπίζω να σε βοήθησα.